Ήξερες ότι η στρατηγική για να λύσεις το puzzle είναι ακριβώς η ίδια για να πετύχεις οτιδήποτε θες στη ζωή σου? Κι όμως είναι αλήθεια. Ακριβώς η ίδια στρατηγική. Τι κάνουμε πρώτα στο puzzle? Χωρίζουμε πρώτα σε χρώματα, δηλαδή παίρνουμε τα εύκολα. Άρα για να πετύχω κάτι, πρώτα ξεκινάμε με μικρά εύκολα βήματα. Έτσι και στο puzzle. Χρησιμοποιούμε τα χρώματα μέχρι να τελειώσουν. Σε κάποια στιγμή όμως έχουμε πολλά μπλε, πολλά μαύρα. Εκεί αρχίζουν οι δυσκολίες και τα εμπόδια. Όπως έχουμε παντού δυσκολίες σε κάθε μας στόχο. Τι κάνουμε όμως εκεί? Βγάζουμε άλλη στρατηγική. Ο στόχος είναι ο ίδιος. Αλλάζουμε όμως τον δρόμο που θα πάμε στον προορισμό. Πλέον τα χρώματα δεν αρκούν για να μας βοηθήσουν. Τι μας βοηθάει όμως? Το σχήμα. Το σχήμα που έχει κάθε κομμάτι. Άρα εκεί που τα είχαμε σε χρώματα, πλέον τα βάζουμε ανασχήμα. Για να φτάσουμε εκεί που θέλουμε, χρειαζόμαστε μικρά βήματα. Κάθε κομμάτι που βάζουμε πλέον είναι και ένα μικρό βήμα. Αυτό που λέμε βήμα μικρό μα σταθερό. Με αυτό το σταθερό βηματάκι, την πρώτη φορά έχεις 100 διαφορετικούς συνδυασμούς. Τη δεύτερη 69. Την τρίτη, τέταρτη, πέμπτη και πάει λέγοντας, θα φτάσει σε ένα σημείο που θα έχεις 50 διαφορετικούς συνδυασμούς. Ή θα φτάσει σε ένα σημείο που θα έχεις 10, 5. Τότε θα γίνονται όλα τόσο γρήγορα. Τότε θα μπαίνουν τα κομμάτια του puzzle τόσο γρήγορα που δεν θα καταλάβεις πότε το τελείωσες. Έτσι ακριβώς γίνεται και σε οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας. Αν παρατηρήσετε, ειδικά τώρα στις γιορτές, πώς παίζουν ο καθένας, παίζουν με το να κερδίσουν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και τι καταφέρουν αυτό? Κάποιες φορές να κερδίζουν, κάποιες φορές να χάνουν. Αυτός όμως που θα πάει με σταθερά βήματα, μπορεί και στην τελευταία κίνηση να καταφέρει να γυρίσει όλο το παιχνίδι ανάποδα. Γιατί γι' αυτό η τελευταία κίνηση μπορεί να είναι 10 κομμάτια του puzzle μαζί. Ενώ για τους άλλους τελευταία κίνηση να μην είναι ούτε μισό κομμάτι. Σκεφτείτε το λίγο αυτό.